Γεια σας, καλησπέρα σας. Λοιπόν, και είναι πολλοί αυτοί που λένε ότι θα έρθει ενδεχομένως να είναι νικητής ο κύριος Τραμπ. Ο κύριος Τραμπ ιστορικά είχε πολύ καλές σχέσεις με τον κύριο Ερντογάν. Επί προεδρίας Τραμπ είχαμε ίσως τη μεγαλύτερη επιδείνωση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Το 2020 είχαμε φτάσει να έχουμε και επακουμβήσεις, η Λίμνος με το Κεμάλ Ρέις. Υπάρχει περίπτωση να ξαναδούμε αυτό το έργο? Ναι, νομίζω ότι οι σχέσεις του Ερντογάν με τον πρόεδρο Τραμπ αφορούσαν την δυνατότητα απευθείας συνομιλίας, τίποτα περισσότερο. Δηλαδή ότι ο Ερντογάν είχε τη δυνατότητα να σηκώσει ένα τηλέφωνο και να μιλήσει με τον Αμερικανό πρόεδρο. Τελευταία, όταν ο Τούρκος πρόεδρος επισκέφθηκε τη Νέα Υόρκη και προσπαθούσε να συνομιλήσει με τον υποψήφιο πρόεδρο, δεν τα κατάφερε. Είναι ενδιαφέρον δηλαδή ότι στην Τουρκία, κύριε Τζούμη, κρατάνε μανιάτικο το γεγονός ότι 5 χρόνια, ενώ το θέλει, δεν έχει κληθεί ο κύριος Ερντογάν στο Λευκό Οίκο. Ναι, αλλά και με τον Τραμπ δεν νομίζω ότι θα υπάρξει αλλαγή τεράστια. Το αναφέρατε νωρίτερα στο ρεπορτάζ ότι η Τουρκία αποπέμφθηκε από το πρόγραμμα των F-35 επί Τραμπ. Διότι έκανε το ιστορικό λάθος, το στρατηγικό λάθος ο Ερντογάν να πάει να πάρει τους S-400 από την Ρωσία. Και γι' αυτό τον απέπεμψαν ενώ ήταν συμπαραγωγός χώρα. Εξάλλου θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, την Ελλάδα και την Τουρκία τις βλέπουν σαν ένα γεωπολιτικό δίπολο, τις έχουν ανάγκη και τις δύο. Και τα δύο συνιστώντα μέρη αποτελούν σημαντικά στοιχεία της αρχιτεκτονικής ασφάλειας που θέλουν να χτίσουν στην Νότια Ανατολική Μεσόγειο. Συνεπώς λοιπόν δεν νομίζω ότι θα αλλάξει σημαντικά η εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτείων απέναντι της Ελλάδας ή της Τουρκίας. Η ένταση δε που υπήρχε δεν νομίζω ότι ήταν θέμα των Ηνωμένων Πολιτείων, όσο περισσότερο του αναθεωρητισμού της Τουρκίας που τον βλέπουμε μέχρι και τώρα καθημερινά, δεν άλλαξε κάτι. Μπορεί να έχουμε κάποια σημαντική εξέλιξη στα ανοιχτά μέτωπα των πολέμων? Νομίζω ότι όλοι το περιμένουν. Αν εκλεγεί ο Τραμπ, ο πόλεμος στην Ουκρανία θα πάει προς το τέλος του. Θα σταματήσει βοήθεια κατά πάσα πιθανότητα προς το Κίεβο. Συνεπώς θα αναγκαστεί και με πιέσεις που θα γίνουν προς την Ρωσία, θα αναγκαστούν οι δύο πλευράς να καθίσουν σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων. Θεωρώ ότι το έχει πει τουλάχιστον ο υποψήφιος πρόεδρος ο Τραμπ, ότι θα προχωρήσει στο τέλος του πολέμου. Σε ό,τι αφορά τη Μέση Ανατολή, δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Το Ισραήλ είναι το προπήγιο των Ηνωμένων Πολιτειών στην περιοχή. Συνεπώς λοιπόν θα συνεχιστεί η βοήθεια προς το Ισραήλ. Και με δεδομένο ότι υπάρχει αυτό το σχέδιο για το νέο εμπορικό δρόμο, ο οποίος θα ξεκινάει από την Ινδία, θα πηγαίνει στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, μετά Σαουδική Αραβία, Ιορδανία, θα καταλήξει στη Χάιφα και μετά στον Πειραιά, το Ισραήλ πάντα θα παραμένει στην πρώτη γραμμή της εξωτερικής πολιτικής των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά αναβαθμίζεται και η χώρα μας από αυτό. Και με την στρατηγική συνεργασία που έχει αναπτυχθεί στην Αλεξανδρούπολη και στη Σούδα, δεν βλέπω δηλαδή να αλλάζει κάτι σημαντικά εάν εκλεγεί ο Τραμπ ή η Χάρις για μας. Και για να γίνουν όλα αυτά και να δουλεύουν οι business που θέλουν οι μεγαλοεπενδυτές, πρέπει να υπάρχει και ειρήνη και σταθερότητα. Προφανώς. Αν εννοείται για το δικό μας το κομμάτι, ναι, αλλά οι οπλάδες εκεί των Ηνωμένων Πολιτειών θα ασκήσουν πίεση προς τον Τραμπ, ο οποίος θέλει να κλείσει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Υπάρχει δηλαδή ένα κατεστημένο, ένα βαθύ κράτος εκεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά για εδώ, για την περιοχή τη δικιά μας, προφανώς θα συμφωνήσω ότι θέλουμε ηρεμία. Μάλιστα. Μέσα σε όλα αυτά, βλέπαμε το προηγούμενο διάστημα, γενικά στην γεωπολιτική πίεση που υπάρχει από τις Ηνωμένες Πολιτείες, το κέντρο βάρους να μετατοπίζεται, πριν ξεσπάσει ο πόλεμος της Ουκρανίας, στον Ειρηνικό ωκεανό. Δηλαδή είδαμε τις εξελίξεις με τα υποβρύχια της Αυστραλίας, μια ουσιαστική συμμαχία απέναντι στην επεκτατικότητα της Κίνας. Υπάρχουν σκέψεις ότι με μια νέα θητεία Τραμπ να δούμε να μετατοπίζεται ακόμα πιο πολύ προς τα εκεί το κέντρο βάρους? Ναι, νομίζω ότι αν τελικά εκλεγεί ο Τραμπ θα δούμε πίεση προς την Κίνα. Αυτό θα είναι ο στόχος των Ηνωμένων Πολιτειών, που τη θεωρεί ως παριθμό ένα εκτός από οικονομικό αντίπαλο και αναδυόμενο στρατιωτικά αντίπαλο. Άρα λοιπόν εκεί θα στραφεί το ενδιαφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών προς την Κίνα, και γι' αυτό μίλησα και νωρίτερα, γι' αυτό το νέο εμπορικό δρόμο δηλαδή από την Ινδία, διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν επενδύσει πάρα πολύ στην Ινδία, το οποίο αποτελεί και τον ανταγωνιστικό πόλο απέναντι στην Κίνα.
για τα δικά μας συμφέροντα. Έτσι, εδώ πέρα στην μικρή μας περιοχή της Μεσογείου, αναφερθήκατε στην Μέση Ανατολή, είπαμε μια κουβέντα για τα ελληνοτουρκικά, αλλά το ερώτημα το είναι αν μπορούν να έχουμε κάτι, μια διαφοροποίηση ως προς τα εξοπλιστικά. Και το λέω αυτό γιατί το τελευταίο διάστημα, όντως, η Τουρκία είχε αποκλειστεί και είναι αποκλεισμένη από τα F-35, αλλά έχουν γίνει βήματα επαναπροσέγγισης με τις ΗΠΑ και την αμυντική τους βιομηχανία. Τα F-16, τα Viper είναι πολύ σημαντικό όπλο, είναι αυτό που έχει και η ελληνική αεροπορία. Μπορούμε να δούμε να πηγαίνει η Τουρκία ακόμα πιο κοντά και στα F-35. Κοιτάξτε, ο αποκλεισμός της Τουρκίας, το ανέφερα νωρίτερα, από τα F-35 είχε σχέση με τους S-400. Εάν η Τουρκία αποφασίσει να εγκαταλείψει τους S-400 ή να τους αποθηκεύσει, ενδεχομένως μπορούμε να δούμε την Τουρκία πάλι να μπαίνει στο πρόγραμμα των F-35. Δεν είχε σχέση με εμάς, με την επιθετικότητα της Τουρκίας έναντι ημών, ούτε το γεγονός ότι η Τουρκία έχει πρόβλημα στα F-16 και στην αναβάθμιση των F-16 είχε μέχρι τώρα πρόβλημα. Το πρόβλημα της Τουρκίας ήταν γιατί είχε προβάλει το βέτο απέναντι στη Σουηδία και στη Φιλανδία. Από την ώρα που έγινε άρση του βέτο, οι Ηνωμένες Πολιτείες τους είπαν θα πάρετε και τα F-16 και θα γίνει και αναβάθμιση των ήδη υπαρχόντων. Συνεπώς λοιπόν το επόμενο διάστημα, εάν η Τουρκία αποφασίσει να αλλάξει ρότα και εγκαταλείψει το κομμάτι της Ρωσίας και των S-400, ενδεχομένως να τη δούμε να πηγαίνει και στα F-35. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το οικονομικό κομμάτι που έχει σχέση με τα F-35. Μάλιστα. Κύριε Τζούμη, και με αυτό θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σύνδεση μέσα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Contract. Καλό βράδυ.